Θέλω να μαντέψετε ποιος θα μπορούσε να είναι ο επόμενος καλεσμένος μας. Γελάει τώρα, φυσικά και γελάει. Ο οποίος είναι φανατικός του Samsung Galaxy S. Galaxy S. Κάτι. Ναι. Δύο. Αλλά θα μας παρουσιάσει tablet iPad. Το λέω καλά. Tablet iPad από γνωστό κατάστημα της Apple. Είδα εγώ το μήλο εκεί πίσω. Και είναι ο μεγάλος νικητής του Samsung Galaxy S3. Του καινούργιου μοντέλου. Το οποίο κοστίζει 700 ευρώ και δεν θα το αγοράσει. Πώς κατάφερε να το κερδίσει? Διαφημίσεις και επιστρέφουμε με τον άνθρωπο αυτόν, τον πολυτάλαντο. Είχαμε βάλει ένα quiz προηγουμένως, φίλους τηλεθεατές. Τι quiz είπατε? Άνθρωπος ο οποίος κατέχει Samsung μας παρουσιάζει ένα tablet iPad. Και βρίσκεσαι εσύ σε αυτή τη θέση. Ναι. Τραγική ηρωνία. Αλλά όχι, θα είμαι δίκαιος και θα... σαν άνθρωπος της τεχνολογίας βλέπω, επεξεργάζομαι... Εξελίσσεσαι κι εσύ. Όχι, εξελίσσομαι, απλά τα εξερευνώ όλα τα gadget. Βρετόλη. Ναι. Είχαμε πει ότι είχε γίνει ένας διαγωνισμός στη Samsung. Όπου η εταιρεία της Samsung θα έδινε σε κάποιους τυχερούς σε όλη την Ελλάδα, 10 άτομα, σε 10 άτομα, δωρεάν το τελευταίο μοντέλο, το Samsung S3. Το Samsung Galaxy S3, ναι, το οποίο κυκλοφορεί από σήμερα ή από χθες, είναι σε όλη την Ευρώπη. Δεν έχει έρθει ακόμη στην Ελλάδα. Φαντάζομαι τώρα τι θα έχει αυτό μέσα, έτσι, πράγματα και θάματα. Και ζητήσανε από τους φανς της Samsung, έτσι, τους θαυμαστές στο κοινό, να στείλουν κάποια βιντεάκια για το πώς χρησιμοποιούν στην καθημερινότητά τους, ποια είναι η σχέση τους στην καθημερινότητά τους με το Samsung κινητό τους. Ναι, σωστά. Τα 10 καλύτερα λοιπόν θα κερδίζανε... Θα παίρνανε τον τίτλο του Samsung Mobiler, ναι, και θα κερδίζανε και το κινητό του Samsung Galaxy S3, ναι, αλλά και κάποιες άλλες συσκευές της Samsung καινούργιες. Μην νομίζω ότι έχουμε τελειώσει με τον Galaxy S3. Μέσα στο καλοκαίρι θα μου στείλουν και άλλες συσκευές. Θα σου στείλουν γιατί? Τις οποίες τι θα τις κάνει? Θα τις μοιράζει? Δεν ξέρω, δεν μπορώ. Κέρδισες? Κέρδισα. Πρώτα απ' όλα να το πούμε και αυτό. Κέρδισα αυτό. Σήμερα βγήκαν τα αποτελέσματα. Μπράβο, Τόλι. Σας ευχαριστώ. Δηλαδή από τους 10 καλύτερους ο ένας κέρδισε όλα αυτά, τις παροχές? Όχι, από τους πολλούς. Και οι 10 κερδίσατε? Όλη την Ελλάδα, ναι, και οι 10. Και οι 10. 10 άτομα δηλαδή. Και στα 10 άτομα θα έρθουν και άλλες συσκευές? Ναι. Πόσο στοιχίζει το Samsung Galaxy S3? Κλείνω τα αυτιά μου. 7 κατεστάρικα έχει αρχική τιμή. Τα άνοιξα. 699, αλλά θα πέσει και λίγο. Είναι αδικία. Γιατί, δεν κατάλαβα. Είδα το βίντεο του. Είναι αδικία γιατί είναι κάτοχο Samsung. Γι' αυτό τι? Είναι κάτοχο του Samsung S2. Τώρα θα πάρω το S3, το επόμενο μοντέλο. Ναι, Βρετόλη, αλλά έχεις ένα κινητό τόσο καλό δηλαδή. Τώρα θα πάρω ακόμα καλύτερο. Τα τέτοια τα κινητούλια εκεί με τις... Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Ναι. Έχει κάνει ο Τόλης ένα υπέροχο βίντεο, πραγματικά, μεγάλης διάρκειας. Στο οποίο ήταν η συμμετοχή μου στο διαγωνισμό. Ακριβώς. Ναι. Που δείχνει πώς ξυπνάς από το πρωί μέχρι το βράδυ και πού χρησιμοποιείς το Samsung. Μια πραγματικά έτσι πολύ ωραία παραγωγή, την οποία αναγνώρισαν οι άνθρωποι εκεί πέρα και σε βραβεύσανε και γι' αυτό έχεις τέλος πάντων τα ωφέλη αυτά. Θα τη δούμε την επόμενη εβδομάδα. Ναι, θα το φέρω. Λίγο κάτι να μας δείξεις. Το έχουμε και εδώ στο βιντεάκι. Ναι. Online. Θα το δούμε μετά στην πορεία, καθώς παρουσιάζουμε και το iPad τώρα που θα πούμε. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το gadget. Ναι. Το gadget το οποίο θα παρουσιάσουμε σήμερα είναι το iPad, το 3. Δεν θα μας το βάλεις στην τηλεόραση, το έχουμε εδώ, live. Το έχουμε και live. Θα δούμε και ένα βιντεάκι, έτσι σας το δείχνω μία τώρα. Πού το βρήκες? Είναι προσφορά του Γερμανού. Από το Γερμανό. Το κατάστημα στην Παύλου Χαρίση. Άσπρο. Και σε άσπρο και σε μαύρο το έχουν. Τι πλεονεκτήματα έχει το να δούμε πρώτα ένα βιντεάκι για το iPad, έτσι, και μετά θα το πούμε και πιο αναλυτικά και θα το δείξουμε και ζωντανά εδώ. Για να δούμε το βιντεάκι άμα είναι έτοιμο. Καλά, τι κάνει αυτό το πράγμα? Δεν χρειάζεται να έχεις τίποτα άλλο. Πολυμηχάνημα υπολογιστή, ναι. Είναι tablet τώρα, δεν είναι μόνο για το συγκεκριμένο. Τα tablet αφορούν γενικά. Κάτσε λίγο, Βρετόλη, για να καταλάβω εγώ κάτι. Ναι. Τι είναι το tablet? Είναι υπολογιστής? Λοιπόν, το tablet, να το έχουμε και εδώ. Βγάζει υπολογιστής που βγάζει και φωτογραφίες και τραβάει και βίντεο. Και κάνει και επεξεργασία σε φωτογραφίες. Επεξεργασία σε φωτογραφίες, και σε βίντεο. Τα tablet γενικά είναι ένας εύκολος τρόπος να έχουμε πρόσβαση στο ίντερνετ και σε κάποιες εργασίες μας άνετα στον καναπέ μας. Πώς οι σταθεροί υπολογιστές αντικαταστήθηκαν από τα λάπτοπ. Τα λάπτοπ τώρα αντικαταστούνται από τα tablet. Και τι εφαρμογές, τι λειτουργίες, τι κάνει? Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το ημερολόγιο.
όσον αφορά το ίντερνετ. Ναι. Εδώ πέρα είναι η σελίδα του από το Γερμανό. Τι κάνει έτσι εκεί πέρα πάνω, με το φως? Μπορούμε να κάνουμε zoom. Α, έχει και τα Galaxy. Ναι, ο Γερμανός έχει και τα Galaxy. Αυτό το συγκεκριμένο είναι το Galaxy Y, ένα οικονομικό μοντέλο. Να πάμε σε μια άλλη σελίδα, στο West TV News, εδώ, του καναλιού. Μπράβο. Βλέπεις, στην οθόνη είναι η ανάλυση που έχει αυτή η οθόνη. Είναι η μεγαλύτερη ανάλυση μέχρι στιγμή σε tablet, αλλά είναι τεχνολογίας LCD, έτσι, δεν είναι LED. Ναι. Οι LED, οι οθόνες είναι καλύτερες. Αυτή είναι LCD, απλά έχει υψηλή ανάλυση. Εντάξει, τώρα μην τα θέλουμε και όλα. Να Τα το πούμε. συνδέεις. Και έχω να σας δείξω τους τυχερούς τους 10 από όλη την Ελλάδα, τους Samsung Mobilers. Α, να είσαι εσύ με το popcorn. Εγώ είμαι, ναι, με το popcorn. Έτσι να δω που φαίνεται καλύτερα, εκεί πάνω. Πολύ ωραία. Πόσες κυρίες? Μία, εδώ, η ρουμπαλίτα. Δύο κορίτσια. Όλα τα λένε αγόρια. Απιστευτικό. Για βάλει τη δική σου φωτογραφία. Η δική μου είναι αυτή, είναι από την εκπομπή μου, το Internet for You. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Να μας βάλεις και λίγο το βιντεάκι. Για να δούμε και λίγο το βιντεάκι, ναι. Που είναι, το έχω φορτωμένο εδώ πέρα τώρα. Κάτσε να δούμε λίγο. Γεια σας. Είμαι ο Τόλης από την Κοζάνη και κάνω αυτό το βίντεο για να σας δείξω πόσο Samsung Mobiler είμαι. Ασχολούμαι με την τεχνολογία, το ίντερνετ, τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, τα gadget και τα κινητά. Όταν είναι να αγοράσω κάτι το ψάχνω πολύ. Και το κινητό το οποίο έχω επιλέξει είναι το Samsung Galaxy S2. Ένα κινητό με το οποίο είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Όπως βλέπεις εδώ πέρα τώρα. Ζωντανά. Πολύ καλό ήχο. Στιγμή που είσαι στο ναι, και εικόνα πολύ καλά. Αξιοθέατο ή οτιδήποτε. Εδώ δείχνω πώς το χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου. Πώς είχα πάει όταν είχα πάει ταξίδι όχι στη Ρώμη είναι αυτό. Πώς είχα βγάλει βίντεο μέσα από το αεροπλάνο. Καλά, απίστευτο. Ναι. Λες και έχεις βγάλει το χέρι. Μόλις είχα πριν λίγο. Τώρα θα πάω να... Α, στο hostel. Ναι, στο hostel που είχα πάει. Δεν το είδα εγώ αυτό το βίντεο. Δεν το είδες όλο. Με ψήφισε στα τυφλά μου φαίνεται. Όχι, από τη Ρώμη. Α, από τη Ρώμη. Το βίντεο. Νόμιζα. Εδώ έχω και από την εκπομπή. S2 εναντίον Apple iPhone. Είχα κάνει και ένα συγκριτικό, αν θυμάσαι, τα δύο κινητά. Η σύγκριση θα γίνει με βάση τα τεχνικά χαρακτηριστικά τους. Δικαιωματικά λοιπόν κέρδισες το όλοι. Νομίζω έκανες εξαιρετική. Το άλλο η Λίτσα το ξέρει. Που έβαλα και από την εκπομπή μας. Από εδώ, από εσάς. Βάλτε να το δούμε. Ναι. Πόσο είναι το βίντεο? Κοίτα. Το γράφει και εδώ πέρα. Εσύ έχεις πολύ εργαλείο. Δεν έχεις κινητή στο γραφείο, δηλαδή. Της εταιρείας. Για να δούμε τώρα και ποιο βραβεύτηκε το καλύτερο κινητό τηλέφωνο. Το χειρότερο δεν είχαμε. Λοιπόν, το καλύτερο τηλέφωνο που βραβεύτηκε στην έκθεση Global Mobile Awards του 2012 είναι το Samsung Galaxy S2. Θυμάστε τότε που λέγαμε τα βραβεία. Με τα Oscar. Τι προτεραιότητα έχει από το iPhone? Αυτό είναι καλύτερο από το iPhone. Τάσος Λέσκας, τα σούλη λείπει στον κόσμο. Πού είναι τα σούλη? 1,2. Ο νέος επεξεργαστής του iPhone είναι 1, αλλά υποχρεωνισμένο στα 0,8. Βίντεο υπερπαραγωγή το όλοι. Ναι. Πραγματικά. Και όλο αυτό το έκανες μόνος σου, να πούμε. Ναι. 20 λεπτά υπερπαραγωγή, έτσι. Μπορεί κάποιοι άλλοι να είχαν στείλει 2-3 λεπτά, εμένα ήταν 20 λεπτά. Μπράβο το όλοι. Εδώ μπορούμε να κάνουμε zoom στην Κοζάνη. Να πάμε τώρα Παύλου Χαρίση, εκεί που είναι ο Γερμανός. Εδώ πέρα. Μουσείο ψάξε. Ναι. Α, να το. Βγαίνει σε 3 εκδόσεις, σε 16 GB, σε 32 GB και σε 64 GB. Αυτή είναι η μνήμη που έχει. Η μνήμη που έχει είναι ενσωματωμένη. Δεν μπορείς να προσθέσεις άλλη, να το πούμε αυτό. Μέσω της καρτούλες που είναι. Ενώ είναι αρκετή. Στα άλλα tablet μπορεί να προσθέσεις. Σε αυτό δεν μπορείς να προσθέσεις. Ναι, για κάποιους είναι αρκετή. Από σένα που γνωρίζεις. Ναι. Είναι καλή, ναι. Είναι καλή μνήμη. Θα ήθελες λίγο ακόμα. Κάποιοι θα ήθελα να είχαν και τη δυνατότητα να προσθέσουν και λίγο παραπάνω. Ταινίες παίρνει μέσα. Παίρνει ταινίες. Και φωτογραφίες. Και φωτογραφίες και τραγούδια και MP3. Βέβαια όλα περνάνε μέσα από το iTunes. Ένα ειδικό πρόγραμμα της Apple. Ναι. Καινούργια κινητά έχουν 8 MP, αυτό έχει 5. Τόλι, έχει και κανένα στυλό για να μην το κάνεις με το χέρι?
Εννοείς αυτά τα pens που είναι όπως έχει το Galaxy Note που μπορείς να το γραφίζεις. Νομίζω ότι έχει και σε αυτό, ναι. Δεν το προωθούν όμως πάρα πολύ. Γιατί? Δεν ξέρω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε και λίγο σινεμά για να προλάβουμε